Καλησπέρα. Είναι Δευτέρα. Αυτή τη στιγμή έχω έρθει στο Περιστέρι, στη φίλη μου την Κώνα. Είναι διατροφολόγος και έχει ανοίξει ένα γραφείο στο Περιστέρι. Δουλεύει καιρό ως διατροφολόγος, απλά τώρα έχει ανοίξει και δικό της γραφείο, οπότε γι' αυτό ήρθα εδώ. Γιατί πριν έκανε από το σπίτι. Πολλές πληροφορίες χωρίς λόγο. Ναι, συνεχίζω. Στην περίπτωση που κάποιος φτιάχνει διατροφολόγο είναι πάρα πολύ καλή και δεν το λέω επειδή είναι φίλη μου. Γιατί αν δεν είναι καλή, πολύ απλά δεν θα πήγαινα. Θα ξανακάνει μαζί της διατροφή. Τέλος πάντων, αυτή τη στιγμή πάω γιατί θέλω να ξεκινήσω πάλι διατροφή. Το θέμα είναι ότι μια χαρά πηγαίνω στην Κώνα, απλά έχω πολύ ιδιαίτερο αξεσουάρ για την Κώνα. Σουβλάκια. Δεν έχω φάει, δεν έχω προλάβει και επειδή πρέπει να κάνεις υπομέτρηση, αν το λέω σωστά, με ένα μηχανηματάκι, δεν μπορείς να φας 3 ώρες πριν και δεν πρόλαβα στη δουλειά να φάω. Και όταν το θυμήθηκα ήταν στο όριο που έπρεπε να σταματήσω να τρώω, οπότε λέω θα αντέξω, δεν κάνω τίποτα. Και απλά πάω στη διατροφολόγο μου με σουβλάκια. Τα χάρη πάρα πολύ να με δει. Δεν θα με βρει καθόλου, είμαι σίγουρη. Ανεβαίνω. Η Πέγκη θα κάνει λιπομέτρηση, ανέβα. Μη, ούτε και ξέρει πώς το πιάνουμε. Πάμε. Πιάστα. Μάλιστα. Και άνοιξε ελαφρώς χέρια. Εκεί, μπράβο. Πώς αισθάνεσαι? Χοντρή. Μην το ξαναπείς αυτό. Όχι, είναι απλά ένα νούμερο. Κοίτα, είναι απλά ένα νούμερο. Απλά είναι μεγάλο το νούμερο. Μην μιλάς έτσι. Συγγνώμη. Δεν σου έχω μάθει εγώ αυτά. Μάλλον δεν έχεις ακούσει με τι σου έχω πει ότι έχω έρθει. Με σουβλάκια. Α, το άκουσες. Εντάξει, κατέβα. Δεν αντέδρασες. Και τι να κάνω. Δεν είσαι... Έδειξες το. Πάρ' το εδώ. Έδειξες το λόγο σου. Το πατάκι μου. Δεν πατούσε που είναι δωρεάν θέμα. Πληρώσουμε. Τέλεια. Να σου πω. Ναι. Πώς νιώθεις που είσαι έρθει με σουβλάκι στο διαιτολόγο? Εσύ να μου πεις. Εγώ. Εγώ καλά νιώθω. Έχω φέρει και 2 στα σένα. Ένα δεν είναι. Με πατάτες μέσα. Ναι. Μόνο πατάτες δεν έπρεπε να βάλεις. Σως έπρεπε. Μουστάρδα. Όχι. Ή τζατζίκι καλύτερα. Όχι. Πολλή δουλειά. Ήτανε 3 ώρες πριν. Δεν ξέρεις καν να βγάζεις. Σε έχω βγάλει ήδη. Και στη Μούρου κάνω σουβλάκι που δεν τρέπεσαι ξεδιάντροπη. Έρχεσαι με σουβλάκι στο διαιτολόγο. Να. Ούψ, χάχα. Δεν πειράζει. Μα χθες είχα το ελεύθερό μου. Με το κατάλαβα. Νερό να πίνετε. Και ελάτε στην κότα. Άρα Βασίλης Αλεξάνδρου 85 στο Περιστέρι. Έτσι. Σας περιμένω όλους να κάνουμε τη διατροφή μας γεμάτη χρώμα και τρέλα και γλυκά. Γεια! Εκτός από την Πέγκη που δεν τρώει γλυκά. Θα αρχίσω και τα γλυκά, μα το Θεό και την Παναγία. Θα παίρνω μπανόφι. Πρόσεχε. Δεν ξέρω τι πρωτοκόλλο. Σουβλάκι και γλυκό. Έρχομαι και με τα 2. Σήμερα έχει γενέθλια ο Κώστας και θα πάμε σε λιγάκι από εκεί, εγώ και η Ελένη, να αρχίσουμε να σκόμε μπαλόνια για να του κάνουμε έκπληξη που έχει κανονίσει η Ελένη. Οπότε έχω ετοιμαστεί. Μένω από την Ελένη να μου στείλει για να ξεκινήσω. Παντού να σκορπίζεις τις γνώσεις στο φως και όλοι να λένε ένα σοφός. Καλησπέρα, είναι Τρίτη. Είχα ξεκινήσει αυτό το vlog από την προηγούμενη εβδομάδα. Όχι, από την προηγούμενη εβδομάδα. Είχα βγάλει νομίζω 2 απογεύματα ή 1 ή 2. Νομίζω 2, γιατί ήταν και τα γενέθλια του Κώστα. Οπότε 2. Τέλος πάντων, αλλά παρότι από τη μία ήταν ωραία εβδομάδα, γιατί είχαμε τα γενέθλια του Κώστα, είχα επέτειο με τον Νίκο και όλα αυτά. Ήταν η εβδομάδα των τεμπών και γενικά χάλασε η όρεξή μου προς το τέλος και χάλαγε. Οπότε δεν συνέχισα αυτό το vlog και είπα να το συνεχίσω αυτή τη εβδομάδα. Αυτή τη στιγμή είναι Τρίτη και περιμένω τη Μιρέλα γιατί θα πάμε να δοκιμάσουμε να κάνουμε σε ένα καινούριο μαγαζί που άνοιξε στο Χαϊδάρι, το Μιράρμε, σπα ποδιών. Να δούμε πώς είναι. Και είμαι πολύ ενθουσιασμένη, η αλήθεια είναι. Ωστόσο, έχω αργήσει. Γιατί εγώ έφυγα από το σπίτι στην ώρα μου. Αλλά δεν με θέλει να φτάσω μια φορά στην ώρα μου. Ξέχασα τη γυαλιά μου.
φόραγα, επειδή ήταν απόγευμα, φόραγα τα γυαλιά ηλίου, τα οποία έχουν μέσα και φακούς μυοπίας και από ό,τι βλέπουμε νυχτώνει και είχα ξεχάσει τα γυαλιά της μυοπίας. Και το κατάλαβα στα μισά του δρόμου. Και γύρισα πίσω και τώρα ήρθα από Σεπόλια να πάρω τη Μιρέλα και μετά από Σεπόλια θα πάμε Χαϊδάρι. Δεν ξέρω αν θα προλάβουμε να είμαστε στην ώρα μας και δεν μου αρέσει να αργώ. Βέβαια, το σύμπαν θέλει μόνο να αργώ από ό,τι φαίνεται. Οπότε δεν μπορώ να κάνω κάτι. Δεν ξέρω και αν έχει εύκολο parking στο Χαϊδάρι. Ελπίζω πως ναι. Ήθελα να πάρω και ένα καφέ. Κάπως ελπίζω να προλάβουμε. Μου δείχνει ότι θα φτάσω 6:58 και 59. Η Μιρέλα δεν έχει κατεβεί ακόμα. Την βλέπω τώρα να έρχεται. Δεν τρέχει αρκετά. Με βάση το πόσο έχω αργήσει. Τέλος πάντων, αυτά τα νέα. Οπότε έλεγα να συνεχίσουμε αυτό το vlog αυτή τη βδομάδα. Γεια! Γεια! Σημείο φτασία. Πάμε να δούμε WeKid. Εγώ είμαι εντός θέματος, η Μιρέλα όχι. Και θα μου πείτε, μα Πέγγι, πώς είσαι εντός θέματος? Μόνο μία ροζ μπλούζα φοράς. Ναι, αλλά δεν έχω πράσινο παντελόνι και γι' αυτό. Έβαλα πράσινο βρακί. Έχω ωραίες πράσινο βρακί. Και έχω αποδείξει, μπορεί να το. Πώς το λέμε? Επιβεβαιώσει. Να το επιβεβαιώσει και η Μιρέλα. Δεν θα γίνω καλή influencer στη ζωή μου, άμα δεν μάθω να μιλάω. Αυτά. Και 40 ξεκινάει η ταινία και 36 λέει το GPS ότι θα είμαστε εκεί. Τουλάχιστον έχουμε βγάλει εισιτήρια. Ελπίζω να μην έχω κλείσει πάλι τρίτη σειρά από το τέλος. Σε περίπτωση που απορείτε σήμερα γιατί έβρεξε, είναι γιατί παγκιάπλωσε. Δεν ξέρετε τι. Θα με κάνεις τελείως ζήλια. Δηλαδή όποτε βρέχει η Πέγγι έχει απλώσει. Όποτε έχω απλώσει βρέχει βασικά. Το καλοκαίρι δεν πλένουμε. Δεν πλένω ρούχα, δεν πλένω τίποτα. Μια σχέση. Ναι, ξεκάθαρα. Δεν έχω να δηλώσω κάτι άλλο. Έχω να πω ότι το GPS έχει κατεβεί δύο. Α, όχι, βασικά, μην το πεις αυτό, θα πάω κι άλλη κλίση. Αυτή τη στιγμή για να προλάβω. Ωραία, μπορεί σε περίπτωση που πάει να φύγει, απλά να κάνεις έτσι να την κρατήσεις να μην σπάσει η κάμερά μου. Όχι. Γιατί την έχω. Σε δώσεις. Α, το έχω περάσει το φανάρι. Το βλέπεις? Ναι, έλα πράσινο. Λέω και εγώ πού το φανάρι, νομίζω ότι είναι η κολόνα. Αυτά. Είχαμε κάμερα. Λοιπόν, πάμε να δούμε το WeKid μετά από πάρα... Έτσι ακόμη. Είναι αυτό τι ρίξεις ρε μαλάκα έτσι όπως πας. Θες να προλάβουμε την ταινία ή όχι? Εντάξει, ηρέμησε, δεν καλά άμα πρέπει. Πάμε να δούμε το WeKid μετά από 1,5 μήνα που έχει βγει. Εγώ με τη Μιρέλα θα πηγαίναμε, βλέπετε, στις πρώτες προβολές. Το λέγαμε μήνες, αλλά μάλλον όχι. Η Μιρέλα πιστεύει θα της αρέσει. Εγώ πάω και... Εδώ έπρεπε να στρίψω. Εγώ πάω μόνο και μόνο για τον Τζόναθαν, πώς το λένε το καβλάκι. Γκέι. Ναι, μαλάκα. Εννοώ τον ομοφυλόφιλο. Μη σε κάνουν και μπαν, δεν έχεις ανέβει ακόμα. Μαλάκα. Πώς γίνεται αυτός ο άνθρωπος να είναι γκέι? Δηλαδή, γιατί ξέρεις ότι αν δεν ήταν, θα ήμουν μαζί του. Δηλαδή, είχα ελπίδες και αυτή τη στιγμή. Αυτό είναι που σε εμποδίζει. Μου κατέριψαν. Δεν έχει. Νομίζω είναι και σε σχέση παντρεμένος. Δεν ξέρω τι είναι. Τυχερός ο άντρας του. Και ξέρω το πρώτο. Ο Χριστός και η μάνα του. Η μάνα του Στέφανου. Πρέπει να κόψω το TikTok. Η μάνα του Σαμία. Ρε μαλάκα. You must bounce. Άκου τώρα όμως, συζητάγαμε. Τέλος πάντων, πάμε να δούμε το WeKid. Τώρα είναι 1:30. Κυριακή. Θα μπορούσα να έχω ξυπνήσει και πιο νωρίς, αλλά είχα κάτι περίεργα τηλεφωνήματα στις 3 το βράδυ. Αυτή τη στιγμή έχω έρθει στη Μιρέλα
για να δω αυτά τα περίεργα τηλεφωνήματα. Το story γενικά είναι ότι η Μιρέλα πριν λίγο καιρό πήρε ένα γατάκι από το δρόμο, μια γατούλα συγκεκριμένα, η οποία την είχαμε πάει στο γιατρό και όλα αυτά, μας είχαν πει ότι είναι όλα καλά, ότι είχε κάνει τις εξετάσεις που χρειάζονται. Τέλος πάντων, ας μην πω πολλά, γιατί η αλήθεια είναι ότι δεν μπορείς κάπως να το εκφράσει όλο αυτό που έχει γίνει. Πάμε να δούμε τι έχει γίνει. Ωραία. Έχω πάρει καφέδες και φύγαμε. Δεν μπορώ, μαλάκα. Τα βλέπουμε όλοι αυτά τα μικρά τα τρία. Κοίτα, πάντα ξέραμε ότι θα γίνεις τρελή με τις γάτες. Το σύμπαν συνομώτησε λίγο πιο νωρίς να γίνεις. Τι είναι, κουτσούνα μου, τι είναι? Ναι. Δεν μπορώ, μαλάκα. Δεν το πιστεύω. Ναι. Και είναι μια γλύκα. Εντάξει. Τα πήγες πολύ καλά. Βρήκες σπίτι. Τα γέννησες. Τα πήγες πάρα πολύ καλά. Μπράβο, είμαστε περήφανοι για σένα. Έκανες καλή δουλειά. Το έκανες και όταν ήταν η Μιρέλα έξω. Μην ενοχλείς. Αν νιώθετε άσχημα για το 2025 σας, το δικό μου είναι χειρότερο. Δεν μπορώ, κοίτα τι. Και κάνει πατουσάκια. τα βλαβή. Χαρίζονται 3 υπέροχα γατάκια. 2 μηνών, φαντάζομαι θα έχω κάνει αίτηση μέχρι τους 2 μήνες, αν προλάβω πιο πριν 1 μηνών. Από σπίτι, γεννήθηκαν σε σπίτι, με φροντίδα. Η γιαγιά και η προγιαγιά είναι εδώ, λένε ότι είναι πολύ καλά γατιά. Σε περίπτωση που κάποιος ενδιαφέρεται, please, πάρτε τα. Η Μιρέλα δεν έχει χώρο για άλλα. Και κάνω. Και αυτή κοιμάται και με κοιτάει. Σηκώνει βλέμμα και με κοιτάει τύπου έντρομη. Και δεν έχω κοιτάξει κάτω ακόμα. Και λες κάπου χτύπησε. Λέω χτύπησε. Ξαναπήσε διάρκεια, δεν ξέρω. Και προσπαθώ, και ακούω. Με κλειστά τα φώτα, πες το κι αυτό, δεν τα έχεις Με ανοίξει. κλειστά τα φώτα. Είχα αφήσει το διαδρόμο, τις αφήνω. Έκανα έτσι. Και δεν έβλεπα, επειδή δεν τα έβλεπα κιόλας καλά, γιατί ήταν σκοτάδι. Έβλεπα 5. Και κάνω. Αποκλείεται. Αφήνω τσάτς και παίρνω το. Γυρίσαμε από Μιρέλα. Γενικά, μια μικρή περιγραφή γιατί νομίζω ότι την έκανα πριν. Πάμε στη Μιρέλα. Τη γάτη την είχαμε πάρει από το δρόμο και την πήγε η Μιρέλα σε κτηνίατρο. Είπε στην κτηνίατρο βασικά να της κάνει όλες τις εξετάσεις. Της έκανε τις εξετάσεις. Την είχε ρωτήσει η Μιρέλα αν είναι στηρωμένη και της είχε πει επειδή το γατί ήταν στο δρόμο 3 χρόνια. Οπότε έχει λίγο κομμένο αυτάκι. Συνήθως όταν στηρώνεις μια γάτα στο δρόμο, βασικά συνήθως πάντα, όταν στηρώνεις μια γάτα στο δρόμο, της κόβεις λίγο το γωνιακό το αυτάκι. Ο γιατρός βασικά, όχι εσύ. Οπότε μας είχε πει η γιατρός ότι είναι κατά 90% στηρωμένη. Και ότι δεν χρειάζεται να κάνει κάτι, γιατί για να δει αν είναι στηρωμένη και όλα αυτά θα έπρεπε να μπει σε όλη τη διαδικασία της στήρωσης και να την ανοίξει και όλα αυτά. Οπότε είπε ο γιατρός και καλά να μην ταλαιπωρήσει το γατί και ότι είναι στηρωμένη λόγω του αυτιού. Το αυτί, λογικά, επειδή το γατάκι ήταν 3 χρόνια στον δρόμο, το έχει φάει το καημένο. Τέλος πάντων, δεν ήταν στηρωμένη από ό,τι είναι ξεκάθαρο. Τα γατιά γενικά έχουν εγκυμοσύνη για περίπου 2 μήνες. Οπότε μία που την πήρε, μία που οριακά την είχε δίμηνο και τις γέννησε. Τέλος πάντων, τουλάχιστον για 2 μήνες θα έχουμε να παίζουμε με τα γατάκια. Αυτό είναι το θετικό. Λέω γενικά να κλείσω εδώ το vlog. Ωστόσο, πήρα κάποια παπουτσάκια και έχω ενθουσιαστεί πάρα πολύ και θέλω να σας τα δείξω. Τα έχω εδώ πέρα στην παπουτσοθήκη μου, τα έχω βγάλει τα κουτιά, οπότε θα τα βγάλω από εδώ πέρα. Γι' αυτό κάθομαι στη μέση του σπιτιού, γιατί έχω εδώ μια παπουτσοθήκη. Πήρα 3 ζευγάρια mules από Luigi. Θα ξεκινήσουμε με
αυτό εδώ πέρα το ζευγάρι που μου άρεσε πάρα πολύ. Είναι ροζ, έχουν διαφάνεια εδώ πέρα και έχουν και ένα φιωγκάκι. Και το θεωρώ πάρα πολύ cute να το φοράς άνοιξη και καλοκαίρι με τα φορεματάκια σου και όλα αυτά. Επίσης πήρα για λίγο πιο βραδινό αυτά εδώ πέρα τα μιούλς που είναι μαύρο λουστρίνι. Είναι και τα 3 που έχω πάρει με κοντό τακουνάκι. Δεν ήθελα κάτι πολύ ψηλό για να μου είναι άνετα, γιατί γενικά δεν θέλω πολύ ψηλά πλέον. Το συγκεκριμένο έχει αυτή την πολύ ωραία γκράφα που έχει σαν στρασάκι. Έχει και εδώ πέρα ουσιαστικά άνοιγμα, δεν ξέρω αν φαίνεται. Τώρα φαίνεται. Και μου άρεσε πάρα πολύ για βραδινό το συγκεκριμένο. Το θεωρώ γενικά αρκετά σεξι. Το τρίτο ζευγάρι που πήρα είναι αυτά εδώ τα μιούλς, τα οποία έχουν πάνω ένα ψεύτικο λουλουδάκι ορχιδέα. Έχουν εδώ πέρα λουράκια, δεν είναι δηλαδή ενιαίο. Τα θέλω από πέρσι τέτοιο στυλ παπούτσια. Και γενικά επειδή έχω πάθει ένα έρωτα με το κίτρινο, το είδα και το ερωτεύτηκα. Δεν ξέρω που θα το βάλω. Λογικά θα το βάλω τύπου all white outfit να κάνω. Αλλά μου άρεσε πάρα πολύ. Και τα ανέβασα στο TikTok. Και πήγε καλά το βιντεάκι και σχολίασε μια φίλη μου, ξέρω εγώ, για το Luigi. Οπότε μου έδωσε ο Luigi και εκπτωτικό κωδικό. Γι' αυτό ήθελα και να σας τα δείξω για να σας δώσω και τον εκπτωτικό κωδικό. Με τον κωδικό PEGGY30 έχετε 30% έκπτωση. Ήθελα τώρα που μπαίνει η άνοιξη και μετά σιγά σιγά το καλοκαίρι να έχω κάποια ακόμα παπουτσάκια. Γενικά θέλω να ανανεώσω την ντουλάπα μου και το προσπαθώ σιγά σιγά. Οπότε αυτά. Ελπίζω να σας άρεσε γενικά το βιντεάκι και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.